Υπάρχει ένας φούρνος στον Πειραιά, ο οποίος βάζει γουρουνοπούλα πάνω σε χειροποίητη πίτα με μία λαχταριστή σως γιαουρτιού και είναι ο μοναδικός στην Ελλάδα με αυτό το μερακλίδικο κωδικό στο μενού του. Πάμε λοιπόν στο Ζήμε. Στην οδό Δραγάτσι 10, δίπλα από τη στάση Δημοτικό Θέατρο, εκεί όπου από νωρίς το πρωί ο κύριος Γιώργος μαζί με την ομάδα του προετοιμάζουν και ξεφουρνίζουν λαχταριστές ζύμες. Εμείς δοκιμάσαμε πρώτα φυσικά την πατσάτα με σως γιαουρτιού στη βάση της, φρεσκοκομμένη γουρουνοπούλα ελληνικής εκτροφής, φρέσκια ρίγανη κόκκινη πάπρικα, το οποίο μπορείς να το βρεις στο μαγαζί καθημερινά μετά τις 12. Συνεχίζουμε με το αλμυρό παντσερότι, με μοτσαρέλα, προσούτο, κότο, μπέικον και μασκαρπόνε και ο συνδυασμός των φρέσκων αλαντικών και τυριών σε συνδυασμό με αυτό το άριστο και καλοψημένο ζυμάρι δίνει πραγματικά ένα άρτιο αποτέλεσμα. Δεν γίνεται όμως να έρθεις μέχρι το Ζήμε και να μην δοκιμάσεις φωκάτσα, για την οποία και φημίζεται. Εμείς επιλέξαμε την αγαπημένη μας, με μορταδέλα με πέστο φιστικιού, μοτσαρέλα και πεκορίνο κολ πέπερ, με όλα τα υλικά να δένουν άριστα μεταξύ τους. Τέλος, θα σου προτείνουμε να δοκιμάσεις επίσης και αυτό το γλυκό παντσερότι με καραμέλα, γάλακτος, μπανάνα, τυρί, ρικότα και εσπρέσο, το οποίο αφού ψηθεί καλά στο φούρνο θα μπουν από πάνω πραλίνα φουντουκιού, ταχίνι και άχνη ζάχαρη, σε ένα αρκετά ισορροπημένο γλυκό με τις γεύσεις του να στα σκάνε από παντού στον ουρανίσκο σου. Αν λοιπόν ο δρόμος σου σε βγάλει στον Πειραιά, κάνε